Ξαφνικά ήρθε και μια γερμανική εταιρεία η οποία είχε, λεγόταν Mundus, ανήκε κατά 50% στο Υπουργείο Προπαγάνδας της Γερμανίας, υπό τον Γκέμπελς δηλαδή, και κατά 50% στο Υπουργείο Εξωτερικών του υπό τον Ρίμπεντροπ. Μέσα σε διάστημα 2-3 μηνών αυτοί έθεσαν υπό τον έλεγχό τους μία κάθετη, ένα κάθετο μηχανισμό που υπήρχε για τον έλεγχο του τύπου. Συγκρότησαν λοιπόν μία εταιρεία μαζί με το συγκρότημα Λαμπράκη, η οποία ανέλαβε όχι μόνο τις εκδόσεις του συγκροτήματος Λαμπράκη που πλέον γινόταν γερμανική εταιρεία, αλλά έκανε και άλλες συμμετοχές, όπως με τα μεγαλύτερα βιβλιοπωλεία της εποχής, τον Ελευθεροδάκη και τον Κάουφμαν, και επίσης έθεσε υπό απόλυτο έλεγχο και την διακίνηση του δημοσιογραφικού χαρτίου που ήταν κρίσιμο ζήτημα, αρκεί να σας πω ότι σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο θεωρείται είδος πρώτης ανάγκης το δημοσιογραφικό χαρτί, εξού και το έθεσαν υπό απόλυτο έλεγχο. Ο Δημήτριος Λαμπράκης, όταν μπήκαν οι Γερμανοί στην Ελλάδα, εμφανίστηκε σαν να έχει απελευθερωθεί. Έγραψε ένα άστρο, κύριο άστρο, και δημοσιεύθηκε στις εφημερίδες που εξέδιδε τότε το συγκρότημα Λαμπράκη, και εξηγούσε ότι κατά το διάστημα της δικτατορίας μεταξά είχε υποχρεωθεί σε σιωπή. Δεν αξίζει τώρα να μπούμε σε αυτή τη λεπτομέρεια αν όντως είναι έτσι. Αυτό που είναι επιλείψιμο, κατά τη γνώμη μου, ηθικά επιλείψιμο, είναι το ότι αισθάνθηκε την απελευθέρωση να μιλήσει, μάλιστα με την ερμηνεία ότι μέχρι εκείνη την ώρα υπήρχε λογοκρισία και ότι ήρθαν οι Γερμανοί, οι οποίοι πράγματι διακήρυξαν όταν ήρθαν οι Γερμανοί, εμφανίστηκαν ως φίλοι καλή ώρα, και τώρα τα τελευταία χρόνια το βλέπουμε αυτό να επαναλαμβάνεται, να δηλώνουν ότι είναι φίλοι μας και λοιπά οι Γερμανοί. Και τότε εμφανίστηκαν ως φίλοι, λέει, ήρθαμε, και όχι ως εχθροί. Και μεταξύ άλλων κατάργησαν, πρόσκαιρα βέβαια, την λογοκρισία, την προληπτική λογοκρισία. Και τότε ο Λαμπράκης αισθάνθηκε αυτό, το αίσθημα της ελευθερίας. Συν το γεγονός όμως ότι τις επόμενες μέρες κάνει αυτή τη συμφωνία με τη γερμανική εταιρεία Mundus, ουσιαστικά είναι η προπαγανδιστική εταιρεία που είχαν πολυεθνική οι Γερμανοί, ακριβώς για να διοχετεύουν επιρροή και να διεισδύουν στο κατεχόμενο τύπο, και πούλησε το συγκρότημά του, το 51% έδωσε στη γερμανική εταιρεία, εισέπραξε τα χρήματα, εξ αυτού μπόρεσε και αγόρασε, όπως προκύπτει, το ακίνητο στην οδό Αναγνωστοπούλου που υπήρχε μέχρι το τέλος, υπάρχει ίσως ακόμα στα χέρια της οικογένειας Λαμπράκη, και παρέμεινε όμως η διοίκηση των εφημερίδων σε όλη τη διάρκεια της κατοχής στα χέρια του Λαμπράκη έμεσα. Ο ίδιος εμφανίστηκε να αποσύρεται, αλλά οι άνθρωποι του παρέμειναν, και είναι χαρακτηριστικό ότι και οι τρεις άνθρωποι ειδικοί του εκείνη την εποχή, ονόματι Συριώτης, Ζαφυρόπουλος και Τζαρτήλης, οι πρώτοι δύο είναι γνωστοί δημοσιογράφοι, ο άλλος ήταν ο διαχειριστής, είχαν τις διευθυντικές θέσεις στο συγκρότημα και πριν την κατοχή και κατά τη διάρκεια της κατοχής, αλλά και μετά. Σχεδόν ισοβίως τα συγκεκριμένα στελέχη διατήρησαν τον έλεγχο των εφημερίων του συγκροτήματος, και μόνο αυτό αποδεικνύει την άμεση σχέση που είχαν με τους Γερμανούς κατά τη διάρκεια της κατοχής και μόνο. Αλλά το ζήτημα του συγκροτήματος Λαμπράκη δεν τελειώνει έτσι απλά, διότι επειδή ήταν μεικτή ελληνογερμανική εταιρεία πλέον, θεωρήθηκε εχθρική περιουσία με το τέλος της κατοχής. Υπήρχε μια γενική διάταξη για όλες τις περιουσίες, για όλες τις εταιρείες που είχαν συνεργαστεί με τους Γερμανούς, θεωρήθηκε εχθρική περιουσία, τέθηκε υπό μεσεγγύηση, υπό έλεγχο κλπ. Και γεγονός είναι ότι το συγκρότημα Λαμπράκη δεν μπορούσε να επανεκδώσει τις εφημερίδες του και αναγκάστηκε να περικόψει τους τίτλους, τα Αθηναϊκά Νέα να γίνουν Νέα, το Ελεύθερο Βήμα να γίνει Βήμα και ούτω καθεξής.